τι γίνεται με έναν επιχειρηματή ο οποίος απειλούσε να κάψει πεθερικά και πρώην σύζυγο 6 μέρες μετά την αποφυλάκησή του. Ναι, για τον ίδιο λόγο πάλι. Για τον ίδιο λόγο. Ναι, σχεδόν για τον ίδιο άρα λόγο. Άρα δεν σοφρονίστηκε που πήγε στη φυλακή. Όχι, χειρότερα έγιναν τα πράγματα, για γιατί 6 μέρες λοιπόν αγώ του βγήκε από τη φυλακή, 6 τα ξημερώματα, 6 το πρωί, πήγε έξω από το σπίτι των πεθερικών του, τον πρώην μάλλον πεθερικό του και τη πρώην σύζυγου, όπου μένουν μαζί με το παιδί. Ναι. Για καλή του τύχη το παιδί με τη σύζυγο και την πεθερά του λείπαν, ήταν μόνο πεθερός του μέσα. Σκαρφάλωσε τα κάγκελα, άρχισε να βρίζει, να φωνάζει και να λέει θα τους κάψει ζωντανούς. Ήταν πολύ, πολύ άσχημη η συμπεριφορά του, με αποτέλεσμα λοιπόν να σηκωθεί όλη η γειτονιά στο πόδι, να εισβάλλει μέσα στο σπίτι του πεθερού, να διαπλεκτιστεί και με τον πεθερό, να πάρουμε τηλέφωνο την αστυνομία και στη συνέχεια ο ίδιος πήγε στην αστυνομία, άρχισε να λέει κάτι ακατάληπτα για τον πεθερό του. Στη συνέχεια ακολούθησε και ο πεθερός του στην αστυνομία, όπου του έκανε φυσικά μήνυση και συνελήφθη. Έψαξαν το αυτοκίνητο και βρήκαν ότι όντως είχε πετόνια με βενζίνη, που σημαίνει ότι ήταν αποφασισμένος, αν ήταν όλοι μέσα στο σπίτι, να βάλει φωτιά και να τους κάψει ζωντανούς. Εν τέλει καταδικάστηκε σε φυλάκιση ενός έτους και 9 μηνών, χωρίς να έχει ανασταλτικό χαρακτήρα και υποδηγήθηκε στη φυλακή για να εκτίσει τη ποινή του. Μετά από ένα χρόνο και να ξαναγάνει τα ίδια. Ακριβώς. Ναι, έτσι έως 6 μέρες είχε που είχε βγει, γιατί ακριβώς πάλι του είχε απειλήσει και ήταν πάλι φυλακή.